Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας σε μια νέα μέτρηση από το Προμηθέας Park, εδώ που οι Utah Jazz αντιμετωπίζουν τους Pettinators. Καβούλας και Πετρόπουλος στο τζάμπολ. Κερδισμένο για τους Pettinators με τον Πετρόπουλο. Χατζαντώνης. Ωραία πάσα μέσα στον Πετρόπουλο, ο οποίος ποστάρει, γυρνάει. Δεν μπόρεσε να τελειώσει τη φάση. Μιλωνάς. Σουτιά 3 από το Σάρι. Πρώτο καλάθι στο μάτς. 3-0 για τους Utah Jazz. Χατζαντώνης. Πετρόπουλος. Καλογερόπουλος για 3 στα παντήσεις. 3-3. Λοιπόν, 3-3 το σκορ για τον Αντώνη Σαρή, ο οποίος αστοχεί στην πρώτη. Ευστοχή στη δεύτερη, περίμενε και πάλι προβάδισμα στην ομάδα του για το 4-3. Καλογερόπουλος. Ασπρούλιας. Λάζαρη στη γωνία, Καλογερόπουλος. 8 δευτερόλεπτα ακόμη στην επίθεση. Λάζαρη θα εκτελέσει από τη γωνία. Δεν είναι καλό το σουτ, όμως η μπάλα από τα χέρια του Μιλωνά περνάει εκτός. Για 2 δευτερόλεπτα των Pettinators να επιτεθούν. Χατζαντώνης ψάχνει συμπαίχτη. Λάζαρης από πάρα πολύ μακριά. Πάρα λίγο να βάλει ένα εντυπωσιακό σουτ. Και εθνιδιασμό τώρα. Σουτ από τη γωνία, ελεύθερο, εύστοχο. Με τον Λευτέρη Σαρή θα παίρνει και αυτό το όπλο του Λάζαρης. Δεν βρίσκει εύκολη πάσα, Καλογερόπουλος για το δεύτερο του σημερινό. Αστοχή, Ασπρούλιας παλεύει και μπάλα για τους Pettinators. Ασπρούλιας. Ωραία κίνηση, τελειώνει τη φάση άστοχα, rebound από τον Ασπρούλια και πάλι, ο οποίος τελειώνει τη φάση με τα βλόκ 6-5. Για 3 τώρα, χωρίς να δεχτεί καθόλου ο Σαρή. Ο Νίκος Μιλωνάς έκανε λάθος βήματα και έτσι έχουμε επίθεση για τους Pettinators. Χατζαντώνης. Πετρόπουλος, ποστάρει, γυρνάει. Ασπρούλιας παίρνει την εσωτερική, βγάζει έξω. Καλή άμυνα για την Utah Jazz, όμως δεν μπορούν να κερδίσουν τον rebound. Από τα δικά τους χέρια πέρασε μπάλα εκτός. Και έχουμε πόσα δευτερόλεπτα θα είναι επίθεση. Νομίζω θα είναι για ένα δευτερόλεπτο η επίθεση. Άρα πρέπει απλά να γίνει ένα σουτ πριν εκπνεύσει ο χρόνος. Προσπάθησε ο Πετρόπουλος με τίτλ. Δεν τα κατάφερε.
Λονάς έχει πατήσει τη γραμμή και χάνει έτσι μια κατοχή σημαντική για την ομάδα του. Νέα κατοχή λοιπόν για τους Πετινέιτζερς. Χατζαντώνης χωρίς να το σκεφτεί, εκτελεί αστοχή, rebound αμυντικό. Κοντά στο καλό. Τελειώσε τη φάση για το 8-5. Πολύ καλό ξεκίνημα για την Κατζάς. Χατζαντώνης παίρνει ένα πίκ από τον Πετρόπουλο και εκτελεί περίπου από το ύψος των βολών για 2, αστοχώντας. Πάσα στη συνέχεια του Χατζαντώνης, δεν κατάφερε όμως να ολοκληρώσει το κλέψιμο και έτσι μπαλώνει για 20 δευτερόλεπτα εκτός για του Σίτα Τζαζ. Καβούλας και είναι τα σκρίνο Σαρίς και εκτελεί. Το οποίος πήρε το όπλο του και πάλι και έβαλε την ομάδα του μπροστά με 6 πόντους. Αλεξόπουλος, Χατζαντώνης, ζήτησε ο Αλεξόπουλος και πήρε στο πώς. Είναι πιο δυνατός, γυρνάει φανταστική κυρίση από τον Αλεξόπουλο. Είναι πάρα πολύ δυνατός και το εκμεταλλεύτηκε εδώ. 11-7. Δύσκολη προσπάθεια τώρα, η μπάλα έξω. Ψαρί, Ιλονάς, μικρή μέσα, Καβούλας. Ο έτερος Ψαρί τώρα ανεφέρει, θα εκτελέσει για 2 και θα αναστοχίσει. Παραμένει το 11-7. Σε ένα παιχνίδι που παίζεται σε πολύ ψηλό ρυθμό τώρα. Κασρούλιας πήρε την εσωτερική, Αλεξόπουλος εντελώς ξεμαρκάριστο. 5 συνεχόμενοι πόντοι από τον Αλεξόπουλο, ο οποίος έχει πει πάρα πολύ ζεστός. Του διατρούς από τα βούλα τώρα, αστοχή, την πάω να δεσαρεί. Πετρόπουλος βγήκε μπροστά και έκανε ένα deflection, μπάλα, ήταν τζάζ και πάλι με 9 δευτερόλεπτα. Λονάς για 2, αστοχή, rebound του Αλεξόπουλου. Χατζαντώνης. Καλογερόπουλος, ωραία κίνηση. Δυσκολεύτηκε όμως το τελείωμα καθώς έπαιξαν καλή και καλή η άμυνα και δεν κατάφερε να σκοράρει. Το διατρή στην άλλη πλευρά, φάουλ. Πάμε στην προσπάθεια, 3 βολές. Μέσα και η δεύτερη 13-10 στα 4-21 από την λήξη του δεκαλέπτου. Πολύ καλό επιθετικά παιχνίδι έως τώρα. 3-3, αλλάζοντας το. Εκμεταλλεύεται απόλυτα την ευκαιρία που έδωσε η αντίπαλη ομάδα. Μια πάσα τώρα προς τον Αστρούλια. Θα περάσει ωραία. Δύσκολη προσπάθεια. Καλάθι και φάουλ. Φανταστικός Αστρούλιας για ακόμη μια φορά εδώ. Για τη βολή, η οποία δεν θα καταλήξει στο στόχο.
Παναγιώτης Λονάς με τον Διαμαντόπουλο πάνω του. Ωραία κίνηση, δυσκολεύτηκε, δεν κατάφερε να σκοράρει. Καβούλα σε επιθετικό φάουλ. Φάουλ. Δύο βολές. Κι άλλες βολές. Πέτυχε την πρώτη βολή, πέτυχε και την δεύτερη 16-12. Εξαιρετικά εύστοχη τα τζάζ με ώρα. Αλεξόπουλος. Σπρούλιας. Πήρε ένα σκριν, δεν βρήκε πάσα τελικά. Ο Καλογερόπουλος θα πάρει και θα κάνει βήματα. Στοχίσει για το 20-12, 2-30 πριν τη λήξη. Επιστρέφουμε σε λίγο μετά το time out. Ελα,
αποκοιμήθηκε ο Παναγιώτης Πυλωνάς και ο Lightman να συνεχιστεί το παιχνίδι. Σαρή, ο οποίος δεν αστοχεί τίποτα. (24-14) Παπαγιάννης και Χατζαντώνης τώρα για τους Πετινέιτζερς. Λάζαρης, ο οποίος είναι εντελώς ξεχασμένος, θα σουτάρει για δύο, δεν θα ευστοχίσει. Πετρόπουλος προσπάθησε για το rebound, δεν τα κατάφερε. Καλή άμυνα τώρα από Ασπρούλια. Φάουλ χαμηλά, παρόλο αυτό το πέμπτο και θα τον στείλει συμβολές. Μέσα 25-14. Σε μια εντυπωσιακή περίοδο τον Utah Jazz. Αστοχή στη δεύτερη, αν θυμάμαι καλά η πρώτη άστοχη βολή που έχουν στο παιχνίδι. Κατζαντώνης Ασπρούλιας. Χασούτ παίζει πολύ καλή άμυνα στον Λάζαρη, δεν τον αφήνει να πάρει την μπάλα. Πετρόπουλος για δύο μέσα. 25-16 μετά από ώρα καλάθι για τους Πετινέιτζερς, οι οποίοι είναι επίσης αρκετά καλή εφετικά, όμως στο αμυντικό κομμάτι δεν έχουν περιορίσει καθόλου του Τζαζ. Χασούτ δυσκολεύεται, περνάει στο Μιλωνά, ο οποίος εκτοσίων και Σαρίνη, συγχωρείτε. Χατζαντώνης για την τελευταία επίθεση του δεκαλέπτου, λάθος. Ενώ έχει πατήσει την πλάγια γραμμή και έτσι κατοχή παραμένει στους Πετινέιτζερς. 16-1 ακόμη. Ασπρούλια, καλή άμυνα, τελικά βρίσκει χώρο Ασπρούλια και βάζει ένα πολύ όμορφο καλάθι για το 25-18. Και έτσι έχουμε τέλος πρώτο δεκαλέπτη, 25-18. Οι τα Jazz έχουν ένα προβάδισμα 7 πόντων. Επιστρέφουμε σε λίγο για το δεύτερο δεκάλεπτο. Παρατήρησες κάτι την εκδήλωση? Σαρής
Τζοντώνης, περνάει στο ψηλό, Πετρόπουλος, Ασπρούλιας, ήταν γυμνέστηκε ελεύθερος, δεν το δοκίμασε παρόλα αυτά, γυρνάει, Αλεξόπουλος στα 3 δευτερόλεπτα, πάρα πολύ ωραία φάση, 25-20, επιστρέφουν και πάλι στο παιχνίδι οι Teenagers. Ζαρίς για 3, αστόχησε, rebound από τον Ασπρούλια τελικά. Χατζαντώνης είναι 3 με 3. Όσο και να ήταν δεν έχει σημασία πλέον, γιατί η φάση ήταν εκτός ορίων. Νέα κατοχή για τους Jazz. Ζαρίς από τη γωνία για 3, μέσα για αυτό 28-20. Απίστευτη ευστοχία. Το βλέπουν σαν βαρέλι μέχρι στιγμής. Ασπρούλιας θα πάρει το φάουλ. Αναφορά την baseline με τον Ασπρούλια. Ψάχνει πάσα, βρίσκει τον Χατζαντώνη. Καλογερόπουλος. Πάρα λίγο να γίνει το λάθος. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Καλογερόπουλος. 4-3. Ωραία κίνηση. Φάουλ σκληρό. Νομίζω είναι. Ναι, είναι βολές. Σωστά. Το δεύτερο ομαδικό των Jazz. Μέσα ο πρώτος, 28-21. Και 28-22, αλάνθαστος. Ξαναπέρασε Μαγιώρος. Ένα screen στο για 2. Αυτή τη φορά θα αστοχίσει. Καλογερόπουλος θα χάσει την μπάλα. Νομίζω είχε πάσα. Παρ' όλα αυτά προτείνησε να πάει μόνος του και να χάσει. Και εν τέλει έκανε το λάθος. Και αυτό στη γραμμή. Αστοχή στην πρώτη από τις αμπέλνες. Παραμένει το 28-22 και το σύν 6 των Jazz. Μηδέν στις 2, rebound από τον Λιλωνά, ο οποίος φέρνει και όλα προσπάθησε να βγάλει κάτι σαν transition, δεν υπήρξε όμως γιατί γύρισαν γρήγορα οι teenagers, έτσι ατρίστα, rebound ο Αλεξόπουλος και νομίζω ότι έχει δεχτεί και φάουλ. Ατζαντώνης. Γερόπουλος, κακή πάσα. Ζαρίς, ούτε τώρα δεν το καλάθι. Έχει πέσει λίγο ο ρυθμός στο δεύτερο δεκάλεπτο. Ασπρούλιας με το Μιλωνά μπροστά του, το έχει αυτό το σουτ. Δεν θα το βάλει, Πετρόπουλος όμως πολύ εύκολα. 28-24, ήρθε σαν τρέιλερ, πήρε το επιθετικό rebound και τελείωσε με τα αριστερό λεία για να μειώσει τους 4. Ζαρίς με ένα floater, αστοχή ο ίδιος στο θετικό rebound και σε ένα καινούριο shoot.
άστοχο και αυτό. Αλεξόπουλος. Που έκανε έξαλλο τον Μέμο μέσο. Καβούλας, ο οποίος ήταν εξαιρετικός στο πρώτο δεκάλεπτο. Μελωνάς, Μαχώρο, Εφταλέξο, Σουτιατρής, άστοχο και τώρα Καλογερόπουλος προσπαθεί και παίρνει το ρυθμό. Αλεξόπουλος, Ασπρούλιας, θα σουτάρει για 2 και θα σουτάρει 28-26 για τα καλά πλέον στο παιχνίδι και πάλι οι Teenagers. Καβούλα. Σουτιά 2 του Μιλωνά, ούτε τώρα. Πετρόπουλος, σε ένα ακόμη ριμπάλ. Καλογερόπουλος. Μετά από που δίνει καλά, πολύ καλά μέχρι στιγμής για τους Teenagers. Κακός του Χατζαντώνη, Μιλωνάς δίνει καλά τη φάρε βάλε στον Ασπρούλια και 28 όλα. Προσπάθησε να προλάβει και εν τέλει έδωσε την μπάλα σε αντίπαλο. Και έχουμε time out, επιστρέφουμε σε λίγο. Δεν θα μπει αυτή τη φορά. Ριμπάουντ ο δικός.
ο Καβούλας. Και ο ίδιος θα πάει στην επαναφορά από τη sideline. Λάζαρης και πάλι στο μάτς. Αντί το Ασπρούλια για να πάρει και αυτός κάποιες ανάγκες. Νίκος Μιλωνάς περνάει στον Παναγιώτη Μιλωνά. Για δύο του Κασούλ είναι άστεχο. Δημητριάδης κλέβει. Αλεξόπουλος, Δημητριάδης. Και πάλι Αλεξόπουλος. Περάσει φανταστικά στο Μετρόπουλο. Εξαιρετική φάση. Ο Μετρόπουλος πήρε το φάουλ και θα οδηγηθεί στη γραμμή για δύο βολές. Αλλά η πάσα του Αλεξόπουλου ήταν πραγματικά εντυπωσιακή. Μέσα η πρώτη βολή, 28-31. Και 2 στις 2, 28-32. Μιλωνάς μπαίνει ένα σκριν. Καβούλας από την κορυφή θα εκτελέσει για 3. Δεν θα το βάλει Αλεξόπουλος στο ψηλά πόδι. Συν 4 για τους Μιντινέιτζερς. Και έχουν και την κατοχή. Καλογερόπουλος περνάει στο ψηλό, ο οποίος έχει τεράστιο πλεονέκτημα. 28-34, τρομερή Πετινέιτζερς στο δεύτερο δεκάλεπτο. Ψαρίς μπαίνει μέχρι μέσα, τελειώνει τη φάση, 30-34. Καλογερόπουλος θα περάσει. Θα τελειώσει τη φάση, πάρα πολύ άτυχος. Μιλωνάς τον φάουλ. Πρώτος τον εκμηδιασμό. Φάουλ του Αλεξόπουλου. Αρκετά έξυπνο να σταματήσει την επίθεση. Η πάσα του Πετρόπουλου και τώρα θα τσαντώνει στην άλλη πλευρά. Θα μπορούσε να φύγει και να τελειώσει τη φάση. Παρ' όλα αυτά προτίμησε να παίξει σε σέντε επίθεση. Πετρόπουλος κάνει. Ο μπάλα όμως παραμένει για το Teenagers. Με 12 δευτερόλεπτα στα 1-24. Καλογερόπουλος. Πιάνει την μπάλα, εκτελεί για 3, αστοχή. Μιλωνάς, είναι 3-2. Μιλωνάς, Σαρίς και πάλι Μιλωνάς. Πλέον δεν υπάρχει συνδυασμός. Υπάρχει όμως ελεύθερος από Σαρί. Άστοχο. Πετρόπουλος τον μπάλα, νομίζω ότι γίνει φάουλ. Παρ' όλα αυτά η μπάλα παραμένει στο Teenagers. Αλλά νομίζω πως ήταν ξεκάθαρο το φάουλ που το έκαναν. Καλογερόπουλος, Πετρόπουλος και Καλογερόπουλος θα ξαναπάρει. Διαματόπουλος περνάει στον Λάζαρη, ο οποίος ποστάρει, γυρνάει, πολύ ωραία κίνηση, άστοχο το τελείωμα. Και ο Διαματόπουλος συνέχεια δεν μπόρεσε για το rebound. Καβούλας, ωραία κίνηση, κακό τελείωμα όμως. Λάζαρης στήθει την μπάλα μέσα από τα χέρια. Και καλάθι από το Σαρί. Yeah. 23 δευτερόλεπτα από μένουν. Μαγκιόρος περνάει εντός. Η λογική λέει ότι οι Teenagers θα σπαταλήσουν όλη την επίθεση.
για να μην δώσουν άλλη ευκαιρία στους αντιπάλους να σκοράρουν. Ασπρούλιας πέρασε και πάλι στο μάτσι. Έχει χρόνο. Πασάρι στο Λάζαρη και εκείνος του Χατζαντώνη. 10 ακόμα. Χατζαντώνης μέχρι μέσα, ωραία κίνηση, αλλά ακόμα καλύτερη άμυνα. Καβούλας μέχρι μέσα, θα τελειώσει. Πολύ κακό τελείωμα. Όχι, νομίζω έχει αλλοιωθεί η προσπάθεια. Σύμφωνα με τον ρέφερι έχει αλλοιωθεί. Νομίζω δεν έχει αλλοιωθεί. Νομίζω απλά έφυγε μπάλα από τα χέρια του. Η επαναφορά για 0,4. Δεν ξέρω αν προλαβαίνει η Jazz να κάνει κάτι. Διαμαντόπουλος deflection. Τέλος πρώτο λεπτό. 32-34. Με τους πετυμίτσες να κάνουν ένα εξαιρετικό δεύτερο δεκάλεπτο και να βρίσκονται μπροστά στο σκορ. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά μαζί σας. Teenagers, οι οποίοι με ένα εντυπωσιακό δεύτερο δεκάλεπτο βρέθηκαν και πάλι μπροστά στο σκορ. Thank you.
teenagers να έχουν την πρώτη κατοχή του δεύτερου ημιχρόνου. Και τον Χατζαντώνη να βρίσκεται στο κατέβασμα. Πετρόπουλος, Αλεξόπουλος, Ασπρούλια στη γωνία, προσποιείται και περνάει πάρα πολύ ωραία. Γίνεται στο λάθος, καθώς δεν μπόρεσε να βρει τον συμπαίκτη του, τον Πετρόπουλο. Και τώρα μια πάση στην άλλη πλευρά, κλέβει ο Ασπρούλιας, ο οποίος του ήρθε η μπάλα στο στήθος, νομίζω, ή στην κοιλιά και φαίνεται να πονάει λίγο. Είναι καλά, παρόλα αυτά, από ό,τι φαίνεται, λίγες ανάσεις χρειάζεται και έχουμε συνέχεια στο μάτι. Χατζαντώνης. Καλογερόπουλος, πέρασε, λάθος, δεύτερο. Μιλωνάς, Σαρίς για 3 από 45, αστοχή. Rebound Μιλωνά, Σαρίς τώρα με ένα floater, ούτε τώρα. Χατζαντώνης έχει επιλογές. Θα δώσει τον Αλεξόπουλο, ο οποίος θα περάσει απίστευτη φάση του Αλεξόπουλου. One man show, φανταστική ενέργεια, 32-36 και φάουλ. Είναι εξαιρετικός ως τώρα. Εκτελέσει και μια βολή για να στείλει διαφορά στους 5. Και θα το κάνει, 32-37. Σουτ για 3 τώρα από τον Μιλωνά, άστοχο, rebound επιθετικό παρόλα αυτά. Μιλωνά σβήματα έκανε, δεν δόθηκαν. Θα περάσει, Καβούλας με το Χατζαντώνη μπροστά του. Τέλος εκτύπωσης. Εξαιρετική άμυνα από τον Teenagers. Έμεινε η μπάλα στα χέρια των Utah Jazz. Καλό γύρο μας, πέρασε. Κατζαντώνης, κορυφή, θα πει μέχρι μέσα, Πετρόπουλος, ελεύθερο για 2, θα στοχίσει, rebound, του Σαρή. Καβούλας. Μιλωνάς, πάσα έξω, Σαρίς για 2, αστοχή, rebound του Αλεξόπουλου. Καλογερόπουλος, δύσκολη προσπάθεια, έκανε τον λάθος και νομίζω ο Λέζος θα τον αποσύρει και όλα στον πάγκο. Σαρίς, δύσκολη προσπάθεια, αστοχή, rebound, ακόμη ένα του Αλεξόπουλου. Καλογερόπουλος. Χατζαντώνης. Περιμένει το πίκ του Πετρόπουλου. Και πάλι Καλογερόπουλος και πάλι. Σαρίς. Ακή πάσα. Ακόμη ένα παιχνίδι, ακόμη ένα λάθος το μάτι. Ο Χατζαντώνης πήγε all the way που λέμε και πήρε το φάουλ. Αλλαγή τώρα ο Λάζαρης στο μάτς αντί του Καλογερόπουλου. Μέσα η πρώτη για τον Χατζαντώνη. 32-38. Δύο στους δύο, 32-39. Και εδώ ξεχασμένος ο Καβούλας στην άλλη πλευρά. Καλή άμυνα όμως του Ασπρούλια που θα αποφύγει το καλάθι.
Και πάλι θα βγαίνει. Παίρνει το πίσω Πετρόπουλο. Και πάλι Πετρόπουλο. Τρία δευτερόλεπτα ακόμη. Αλεξόπουλος γυρνάει, δύσκολη προσπάθεια. Παρ' όλα αυτά, το αμυντικό rebound είναι για τους Jazz. Η πάσα τώρα στο high-low. Ούτε τώρα είναι το καλάθι με τον Παναγιώτη Μιλωνά. Παραμένει το 32-39. Χατζαδόνης ζητάει την μπάλα, ο Πετρόπουλος στο post. Ο Χατζαδόνης ζητάει για 3, δεν είναι καλό. Πετρόπουλος όμως το επιθετικό rebound. Παίρνει την εσωτερική, πολύ δύσκολη προσπάθεια. Αλεξόπουλος στο rebound, τελειώνει με το δεξί. Δεν μπορεί να σκοράρει. Και φάουλ τώρα που κάνει ο Αλεξόπουλος. Καβούλας από τη γωνία για 3. Δεν θα το βάλει. Ριμπάντ Πετρόπουλο. Στα 5 και 22 ακόμα. Μπάλα στο κύριο του Χατζαντώνη. Δεν περνάει πάρα πολύ ωραία. Αλεξόπουλος, Ασπρούλιας. Έχει και τον Αλεξόπουλο δίπλα του. Πάλι Αλεξόπουλος στα 2. Δύσκολη προσπάθεια. Πρόλαβε. Πολύ μεγάλο καλάθι από τον Ασπρούλια, ο οποίος στέλνει τη διαφορά στους 9. Και έχουμε time out, επιστρέφουμε σε λίγο. Σήμερα εντυπωσιακός σε όλες τις πλευρές του γηπέδου. Χατζαντώνης τώρα βρίσκει τον Ασπρούλια. Παίρνει ένα πίκ από τον Πετρόπουλο που περνάει την μπάλα. Εκείνος από κοντά θα στοχίσει ριμπάλα στο δικό μας Παπαδόπουλο και θα πετάξει έτσι με την μπάλα στα πόδια του Μιλωνά για να κερδίσει μια κατοχή. Αντώνης, Λάζαρης στην κορυφή. Ψάχνει πάσα, δεν βρίσκει ελευθέρωση συμπέχτη. Παρ' όλα αυτά, Διαμαντόπουλος κάτω από το καλάθι. Τελειώνει καλά, 32-43. Από τους εντυπωσιακούς πετινέιτζερς τα τελευταία περίπου 12-13 λεπτά θα λέγαμε. Καβούλας, σουτάρει για 2. Αστοχή. Το γεγονός ότι
Οι Jazz δεν έχουν inside game, τους έχει στοιχήσει πάρα πολύ, καθώς τα τρίποντα δεν μπαίνουν. Έμπαιναν στο πρώτο δεκάλεπτο, από εκεί και πέρα έχουν σκοράρει μόλις 7 πόντους. Ενώ τώρα ο Σαρίς έκλεψε και έφυγε στο transition, μόνος με το καλάθι σκόραρε 34-43. Περνάει το κέντρο με ασφάλεια και θα πει μέχρι μέσα κι άλλο λάθος. Σαρίς, Ιλωνάς, πέρασε ακόμη μια καλιά με αυτοκόπινο, ο οποίος είναι εντυπωσιακός. Το λέμε για ακόμη μια φορά. Αναφορά την baseline. 14 ακόμη δευτερόλεπτα. Σαρίς παίζει με τον Γιαματόπουλο. Ωραία πάσα και φανταστικό καλάθι 36-43 με την έμπνευση του Μιλωνά, αν δεν κάνω λάθος. Στο σύν 7 βγάλει το Teenagers. Μετρόπουλος. Δείχνουν να δυσκολεύονται λίγο οι τυπικά φιλοξενούμενα. Αντατώνεις, πρόβλημα. Νομίζω σωστά. Περνάει και πάλι ο Αλεξόπουλος στη θέση του Διαμαντόπουλου για τα τελευταία 2:35. Χατζαντώνης, την οποία θα βάλει για το 36-44. Ο Παπαγιάννης επίσης περνάει αντί του Λάζαρη. Δύο στις δύο και πάλι από τον Χατζαντώνη, ο οποίος έχει 4-4 στο δεύτερο ημίχρονο. Σαρίς εντελώς ξεμαρκάρισε στο 45, θα το πάρει 39-45. Σαν να παίρνει λίγη ψυχολογία Καλογερόπουλος. Λίγο πριν εκπνεύσουν τα 5 δευτερόλεπτα πρόλαβε να πασάρει τον Χατζαντώνη, ο οποίος θα εκτελέσει πίσω τα screen, θα στοχίσει rebound από ποιον, από τον Πετρόπουλο. Βεβαίωσε προς το μήν, πέρασε τον Παπαγιάννη, ο οποίος θα κάνει μια καλή πάσα και ο Μιλωνάς θα κλέψει. Εθνικιασμός και καλάθι για το 41-45. Καλή time out ο Μέμος Λέζος, καθώς δεν είναι καθόλου ικανοποιημένος από την ομάδα του. Στα τελευταία λεπτά επιστρέφουμε σε λίγο. Thank you.
Παρίς. Παίρνει ένα screen. Βρίσκει πάση στο Μαγιόρο. Καβούλας με τον Χατζαντώνη μπροστά του. Δύσκολη προσπάθεια, φτάνει την μπάλα. Χατζαντώνης τώρα φεύγει στο transition, είναι μόνος του Μαγιόρο. Και θα την κάνει το φάουλ ο Χαρίς, στέλνοντάς τον και πάλι στη γραμμή. Αλάνθαστος στο δεύτερο ημίχρονο ο Χατζαντώνης όσον αφορά πάντα τους φαλούς. Τον Μάρκεσα αυτός έχασε τη δεύτερη rebound από κανέναν. Η μπάλα έφτασε στα χέρια του Πετρόπουλου, ο οποίος τελείωσε πάρα πολύ άτσαλα τη φάση και έχασε την ευκαιρία να σκοράρει. Βιλονά, Σαρίς, κακή πάσα, κάνει την κατοχή. Έτσι μπάλα για τους Πετινέιτζερς με τον Αστρούλια. Αλεξόπουλος στο post, έχει μισμάτς εκεί. Θα το εκμεταλλευτεί στο έπακρον για το 41-50 ο εντυπωσιακός Αλεξόπουλος. Πάρει τις στους ψηλούς οι Πετινέιτζερς, καθώς δεν έχουν αντίστοιχα κορμιά οι Τζαζ. Σαρί στη γωνία για 3. Όμως έχουν το Σαρί σε πολύ καλή μέρα. 44-50. Χατζαντώνης. Θα μπει μέσα. Θα κοπεί. Και μπάλα τώρα για την τελευταία κατοχή. Με υποψία μεταφοράς μπάλας στον Καβούλα. Ο οποίος θα στοχεί. Αλεξόπουλος. Πέταξε την μπάλα στο κέντρο. Δεν ήξερα να μιλήσω για παίκτη, δεν θα πω ότι κανένας είναι εντυπωσιακός, γιατί... Εδώ δεν ξέρω τι ακριβώς πρόβλημα υπάρχει. 8 δευτερόλεπτα απομένουν. Ο Παπαγιάννης κάνει έξυπνο το φάουλ. Με παραφορά Μαγιόρος. Σαρίς ελεύθερος για 3. Θα το βάλει και αυτό. 46-50. Έχουμε μάτς. Επιστρέφουμε σε λίγο για το 4ο δεκάλεπτο μετά από το μεγάλο σουτ του Σαρί.
σοβαρή. Να μειώσουν στους 4-46-50, έχουν και την κατοχή δική τους. Και πλέον όλα είναι ανοιχτά για το τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Καβούλας. Μιλωνάς περνάει τον έτερο Μιλωνά κοντά στο καλάθι, ο οποίος θα δώσει ωραία πάσα, άστοχο το τελείωμα όμως, ακόμη ένα rebound του Αλεξόπουλου. Καλογερόπουλος. Ωραία πάσα για τον Χατζαθρόνη, ο οποίος σταματάει την τρίπλα και περνάει στον ψηλό Πετρόπουλος από κοντά. Δεν τελειώνει καλά την φάση, παρόλο που είχε μεγάλο μισμάτι κοντά στο καλάθι. Μιλωνάς για τρεις. Θα ήταν πολύ μεγάλο μισό αν έμπαινε, τον έφτιασε λίγο η μπάλα. Όμως ο Αντώνης Αρής θα κάνει το 48-50 μετά από το εξαιρετικό rebound Αστρούλιας. Θα σουτάρει για δύο με άμυνα καθώσει. Κάτω από το καλάθι, δεν θα σκοράρει. Ριμπάνω από τον Καλογερόπουλο μακρινό, ο οποίος φέρνει και στον εμβλιασμό χάνοντας την μπάλα. Μιλωνάς κάτω από το καλάθι, καλή άμυνα του Χατζαντώνη. Ασπρούλιας κλέβει και το βλέπετε, σταματάει την τρίπλα και περνάει στον Χατζαντώνη. Πετρόπουλος θα γυρίσει, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Στην άλλη πλευρά ο Καβούλας δεν μπόρεσε να σκοράρει. Καλογερόπουλος, Χατζαντώνης, είναι 4 με 4 αυτή τη στιγμή. Καλογερόπουλος ελεύθερος για 3, αστοχή, rebound Πετρόπουλος. Ενώ Αλεξόπουλος έχει μείνει πίσω. Δεν ξέρω αν συνδεθεί κάποιο στήκημα, δεν έχω καταλάβει. Αλεξόπουλος φεύγει, βάλα τα χέρια, βήματα. Σαρίς για 3 για το προβάδισμα. 51-50, μεγάλο σουτ. Και ξανά μπροστά η Ιτα Τζαζ. Κάθε φορά του Καλογερόπουλου διορθώνει ο ίδιος όμως. Θα περάσει το Πετρόπουλο, ο οποίος έχει δύο πάνω του. Θα τσακώνει μέχρι μέσα. Λάθος, κλέψιμο, εφηδιασμός για τους Τζαζ. Καβούλας δεν τελειώνει καλά, Πετρόπουλος στο rebound. Και η μπάλα στο Χατζαντώνη. Ροντέο του προσθέτει στα τελευταία λεπτά. Ασπρούλιας προσπάθησε να πάρει την εξωτερική. Πέρασε. Αντώνης θα σουτάρει από γωνία για 3, πάρα πολύ καλύτερο. Μιλωνάς στέκεται και σουτάρει από πολύ μακριά, αστοχή. Πολύ βιαστική η επιλογή αυτή. Και η μπάλα στο χέρι για το Καλογερόπουλο. Χατζαντώνης, Αστρούλιας με το Σαρή μπροστά του, θα εκτελέσει για 2, θα πάρει το φάουλ. Θα παραδοθεί στη γραμμή και πάλι για 2 βολές. 6-24 ακόμα, 51-50 για τους Utah Jazz, οι οποίοι επέστρεψαν στο παιχνίδι με μεγάλο comeback.
Ασπρούλια στην πρώτη. Και χάνει. Του Λάζαρη όμως, ο οποίος θα κάνει λάθος. Νομίζω ο Λέζος δεν είναι καθόλου ευχαριστημένος με αυτά που βλέπει. 42, 53, 50. Θα τζαντώνεις. Γυρνάει πάρα πολύ ωραία. Λάζαρης για δύο εκτελείς και ευστοχία Λάζαρης σε ένα καλάθι που χρειαζόντουσαν πάρα πολύ και πετυμίζεις για το 53-52 Δηλωνάς κακή πάσα, κλέβει ο Χατζατώνης. Νομίζω το κάνει κεφάλαιο Μαγκιόρος. Παρ' όλα αυτά ο Χατζατώνης στο transition θα κάνει ένα βήμα πίσω και θα πάει σε σέντε επίθεση. Πετρόπουλος Χατζατώνης για τρεις, μέσα! 53-55. Αναμένουμε πολύ μεγάλο φινάλε. Και πάλι προσπέρασμα των Petty Makers. Μιλωνάς παίρνει ένα screen. Σαρίς κόβεται από τον Καλογερόπουλο. Φανταστική άμυνα. Κατζατώνης, πάω του Σαρί. Είναι το τρίτο μαδικό. Κανένα δεν έχει Petty Makers ακόμα. Και έχουμε time out. Επιστρέφουμε σε λίγο για τα τελευταία 5 ακριβώς λεπτά. Μην φύγει κανείς. Βασικά. Και σε πιάνω άλλα τα χέρια, φυσικά στο Χατζατώνη. Καλογερόπουλος, Ασπρούλιας. Περνάει στον Πετρόπουλο, ο οποίος έχει ξεκάθαρο μισμάτς. Θα τελειώσει πολύ από το καλάθι, 53-57. Εκμεταλλεύεται το σώμα του και σκοράρει για το συν 4. Δηλωνάς, δύσκολη προσπάθεια, χάνει. Ο Πετρόπουλος με την μπάλα και αφήνει στον Καλογερόπουλο. Ο Τζαντώνης στέκεται και σουτάρει για τρεις, αστοχή. Ενώ ο Σαρίς θα προσπαθήσει στην άλλη πλευρά, αλλά πάτησε την πλάγια γραμμή νομίζω. Και έτσι έχουμε καινούργια κατοχή για τους Petty Makers. Πολλά κενά διαστήματα στο παιχνίδι των Jazz σήμερα. Αστρούλιας, Λάζαρη στη γωνία. Και πάλι Αστρούλια. Θα σουτάρει για δύο, εντελώς σε μαρκάρισμα στο αστοχή, σε rebound, Πετρόπουλο. Δεν απειλεί ιδιαίτερα. Περνάει και πάλι στην Αστρούλια. Πετρόπουλος θα τελειώσει τη φάση με το αριστερό. Δύσκολο αυτό που εγχείρησε. Τώρα κατάφερε. Μιλουνάς περνάει στο Μαγκιόρο. Ο Λάζαρης βγαίνει και κλέβει όμως. Ο
ο Λάζαρης, ο οποίος έχει δώσει πάρα πολλές βοήθειες στο τελευταίο λεπτά και καλό καιρό. Στην άλλη πλευρά θα τελειώσει με lay-up, συν 6 για τους Pettinagers. Λάζαρης με ένα σουτ που ουσιαστικά ξεμπλόκαρε την ομάδα του στο 53-52. Στη συνέχεια με επιθετικά rebound, κλεψίματα και σημαντικές άμυνες που έχουν δώσει μεγάλη όθηση στην ομάδα που μένουμε λέει. Εδώ βλέπουμε και τις ομάδες που καταφθάνουν στον αγωνιστικό χώρο για το επόμενο παιχνίδι. Ζαρίς πέρασε το Μιλωνά και πήρε screen του Μιλωνά και σούτ ελεύθερο του Σαρή. 55-59. Εξαιρετική εμφάνιση. Πέρασε και κέρδισε τον Πάο. Κι άλλες βολές την προηγούμενη φορά δεν πήγε πολύ καλά η επίσκεψη του στη γραμμή, καθώς και 0-2. Αυτή τη φορά βέβαια να δούμε αν θα μιλήσει στο κρίσιμο σημείο. Έχουμε μπει στο crunch time, 2:51. Σημαντικές βολές για τον Ασφαλή. Χάνει την πρώτη. Καλή και τη δεύτερη. Παραμένει το 55-59. Μιλωνάς. Ζαρίς. Του φύγει μπάλα μέσα από τα χέρια. Μεγάλη άμυνα που βγάζουν εδώ οι Pettinagers. Ασπρούλιας. Κάτι σαν αλλιού. Δεν ολοκληρώθηκε. Μιλωνάς. Με το Χατζαντώνη μπροστά του. Που κάνει το φάουλ, ο Χατζαντώνης θα φύσει το πρώτο ματικό. Και αρκετά έξυπνα, καθώς είχαν υπεραριθμία οι Jazz. Και κλέβει ο Χατζαντώνης τώρα την επαναφορά. Θα τελειώσει τη φάση άστοχα ο ίδιος στο εκδοτικό rebound και στο καλό αυτό για το 55-61. Πολύ μεγάλος Χατζαντώνης. Time out, επιστροφή σε λίγο. Ελεύθερος για τρεις. Δεν θα εξορκίσει, ριμπάουντ αμυντικό. Και πλέον αν πει αυτή η επίθεση, όλα είναι ανοιχτά. Όχι ότι αν δεν πει δεν θα κλείσει τίποτα, αλλά τέλος πάντων. Μιλωνάς. Deflection του Χατζαντώνη. Και 11 δευτερόλεπτα ακόμη επίθεση για τους Jazz. Κλέβει ο Καλογερόπουλος. Δεν ολοκληρώνει όμως. Μιλωνάς. Ψαρίς για τρεις. Δεν είναι καλό το shoot. Rebound από ποιον? Από τον Αλεξόπουλο, ο οποίος σιγουρεύει και περνάει στο Λάζαρη. Αλεξόπουλος και πάλι.
φάση όμως φτάνει στον Καλογερόπουλο. 3-2. Ασπρούλιας με ανάποδο μία θα σκοράρει στη λήξη. 57-63. Σαρί στην άλλη πλευρά. Δεν θα ευστοχίσει και νομίζω κάπου εδώ δυσκολεύουν πάρα πολύ τα πράγματα για τους Τζαζ. Για τους Ιτα Τζαζ. Τζατώνης. Θα περάσει. Νέο σκριν του Αλεξόπουλου. 4 δευτερόλεπτα. Λάζαρη. Πάτησε την γραμμή. Και έτσι το 57-63 παραμένει 27-4 ακόμα. Κοινωνάς με τον Λάζαρη μπροστά του. Θα του κάνει το φάουλ έξυπνα στα 24 δευτερόλεπτα. Μόλις το δεύτερο ματικό. Νομίζω χρειάζεται ένα θαύμα η Τατζάζ για να φύγουν με το ροζ πύλο από τη σημερινή αναμέτρηση. Σαρίς. Κανείς δεν του παίζει άμυνα και εκτελεί αστοχή rebound του Λάζαρη τέλος. Χατζατώνης, δεν θα κάνουν καν φάουλ οι Τζαζ από ό,τι φαίνεται. Αλεξόπουλος 19. Ασπρούλιας θα προσπιθεί και θα χάσει την κατοχή. 3 δευτερόλεπτα ακόμα. Διαδικαστικά είναι. Γιώργος στην επαναφορά. 2-1, τέλος αγώνα, νίκη για τους Τεπινέιζερς. 57-63, η παρθενική τους νίκη για φέτος. Από εμάς να έχετε ένα καλό βράδυ.